Μάριε, τι κάνει ο 3D εκτιμωτής? Αντιμετωπίζουμε ένα χελωνάκι. Το χελώνα καράτα ζει μέσα στη θάλασσα. Η χελώνα καράτα γεννάει τα αυγά της μέσα στην άμμο. Τα χελωνάκια τους εμποδίζουν τα φώτα. Γι' αυτό πρέπει να τα σβήσουμε. Το ποτέ που μπορεί τα αυγά πάντα του απάσχονται. Οπότε του πούμε μαζί. Μαμά καρέτα, δηλαδή να βοηθεί τον δεινοσαύρο. Σώζουμε τη χελώνα καρέτα. Μέσα πλάτη βγάζουμε τις ξαπλώστες. Στάση δεύτερη, κλείστε τα φώτα. Στάση τρίτη, το χελωνάκι στη θάλασσα.